θα επανέλθουμε σε αυτό το θέμα του πέμπτου πυλώνα στον τραπεζικό τομέα, αλλά πριν από αυτό θα επανέλθω σε εσένα, Αλέξανδρε, και θέλω τις δικές σου παρατηρήσεις στο θέμα αυτό. Θα εκφράσω στα ελληνικά. Υπουργό, είναι το περιβάλλον των τελευταίων λίγων ετών στην Ελλάδα που διαδέχθηκαν την κρίση που όλοι γνωρίζουμε. Είναι αδιαφιλονίκητο, θεωρώ, ότι οι συνθήκες πλέον στην Ελλάδα έχουν μεταβληθεί και είναι και ο λόγος που εμείς, ως όμιλος επενδυτών, έχουμε τα τελευταία 2 χρόνια επενδύσει στην Ελλάδα ένα νούμερο μεγαλύτερο των 500 εκατομμυρίων. Είναι ακριβώς οι συνθήκες που περιέγραψε ο Υπουργός που μας έκαναν να δούμε ότι στην Ελλάδα η οικονομική κρίση δημιούργησε στην πραγματικότητα τεράστιες ευκαιρίες. Τα assets τα ελληνικά, τα οποία πέρασαν και έζησαν την κρίση τη δεκαετία αυτή, αντιμετωπίστηκαν από όλους με πολύ φτηνές τιμές. Στην πραγματικότητα, λοιπόν, θεωρήσαμε ότι υπάρχει δυνατότητα στην Ελλάδα να επενδύσει κανείς αγοράζοντας assets μεγάλης αξίας σε φτηνότερη τιμή, τα οποία έχουν μια υπεραξία. Το παράδειγμα του πέμπτου πυλώνα, κατά τη γνώμη μου, είναι από τα πιο ενδιαφέροντα. Διότι αν κανείς δει τις 2 τράπεζες αυτές ως ξεχωριστές οντότητες, θα δει ότι ήταν 2 τράπεζες όχι μόνο με θέματα φήμης πολύ σοβαρά, όπως ήταν αυτό της Αττικής, legendary issues, δηλαδή τα οποία δημιουργούσαν ένα περιβάλλον και ένα perspective πολύ αρνητικό, αλλά τα οικονομικά των 2 τραπεζών αυτών και σήμερα, εχθές, μέχρι εχθές θα έλεγα, ήταν τόσο κακά και σε τόσο δύσκολη κατάσταση βρίσκονταν αυτές, που άρχισε κανείς να μιλάει για ενδεχόμενα πτωχεύσεων, bail-in, bail-out, πότε επιτρέπεται το bail-in, πότε το bail-out και όλα αυτά τα οποία συζητήθηκαν στη Βουλή, τα οποία δημιούργησαν μια εικόνα ότι βρισκόμαστε ακόμα σε μια εποχή προγενέστερη της κρίσεως. Αυτή όμως ήταν η πραγματικότητα. Αυτές οι 2 τράπεζες αφέθησαν στην τύχη τους προκειμένου να διασωθούν οι 4 συστημικές. Και ήθελα να πω αυτό που κατά τη γνώμη μου είναι ουσιώδες, όταν καμιά φορά ρωτούν τελευταία διάφοροι τι σας έκανε να επενδύσετε στις 2 αυτές τράπεζες, η απάντηση είναι μία και είναι προφανής και στηρίζεται στην ουσία στο ρυθμό αυτό ανάπτυξης που περιέγραψε ο Υπουργός. Εμείς τι είπαμε, ότι δεν είναι δυνατόν μια οικονομία σαν την Ελλάδα, αναπτυσσόμενη όσο τα τελευταία χρόνια αναπτύσσεται η ελληνική οικονομία, που έχει ανακτήσει την επενδυτική της βαθμίδα και επιθυμεί να δημιουργήσει ένα περιβάλλον πολύ σημαντικής ανάπτυξης, όπως περιγράφει ο Υπουργός, να στηριχθεί σε μόνο 4 τράπεζες. Ίσως δεν υπάρχει άλλη χώρα στην Ευρώπη που έχει λιγότερες τράπεζες. Όχι ίσως, είναι βέβαιο. Άρα θεωρήσαμε ότι είναι αδύνατον η οικονομία, έτσι όπως τη φαντάζεται η νυν κυβέρνηση, ο Υπουργός και ο Πρωθυπουργός, να στηριχθεί σε ένα τόσο περιορισμένο αριθμό τραπεζών. Γι' αυτό θεωρήσαμε ότι είναι ενδιαφέρον να προσεγγίσει κανείς τράπεζες αυτές τις 2, οι οποίες ήταν και οι μεγαλύτερες μικρότερες τράπεζες που έμεναν, που είχαν πρόβλημα, και κοιτάξαμε και είδαμε υπό ποιες προϋποθέσεις είναι δυνατόν αυτές οι 2 να εξηγιανθούν. Θα διαπιστώσετε ότι δεν ήταν φτηνή άσκηση. Δεν θεωρούμε ότι αυτή η άσκηση της διάσωσης των 2 τραπεζών αυτών κόστησε λίγα χρήματα. Εμείς, σε ό,τι αφορά εμάς μόνο, δεν μιλάω για τον τούμπουσο και το δημόσιο, θα έχουμε επενδύσει συνολικώς 330 εκατομμύρια. Δεν είναι ένα νούμερο μικρό για ιδιωτική επένδυση στην Ελλάδα και θα ήθελα να το τονίσω αυτό, συγκρίνοντας με άλλες ιδιωτικές επενδύσεις στο τραπεζικό σύστημα που είναι πολύ μικρότερες, αλλά όλοι τις γνωρίζουν και τις θεωρούν πολύ μεγάλες. Η δικιά μας, σε ό,τι αφορά 2 μικρές περιφερειακές τράπεζες στην πραγματικότητα, αν τις αθροίσει κανείς, 330 εκατομμύρια. Όμως, το τελικό αποτέλεσμα δημιουργεί κάτι το οποίο δεν ξέρουμε αν έχει υπάρξει ποτέ στο τραπεζικό σύστημα της Ευρώπης. 2 τράπεζες οι οποίες τελούσαν, και θα πω αργότερα αν ρωτηθώ, τα συγκεκριμένα στοιχεία των 2 αυτών τραπεζών, γιατί αξίζει τον κόπο κανείς να τα θυμηθεί, θα έλεγα, βρίσκονται σήμερα που έχει ολοκληρωθεί η νομική του συγχώνευση, και σήμερα μιλάμε για μία τράπεζα, δεν είναι πλέον Παγκρίτια και Αττικής, αλλά μία τράπεζα με το όνομα Αττικής, στην καλύτερη οικονομική θέση που θα μπορούσε να βρεθεί οποιαδήποτε τράπεζα, διότι είναι επαρκώς κεφαλαιοποιημένες, με 15% CTI. Τα κεφάλαιά τους δεν στηρίζονται καθόλου στον αναβαλλόμενο φόρο, αλλά είναι κεφάλαια καθαρά μη οφειλόμενα σε κανέναν. Έχουν κόκκινα δάνεια μικρότερα του 3% και μια γεωγραφική διασπορά λόγω της συγχώνευσης αρκετά σημαντική και παρεμβατική σε όλη την επικράτεια.
Θεωρούμε λοιπόν ότι η τράπεζα αυτή, όπως έχει πλέον κεφαλαιοποιηθεί και θα κεφαλαιοποιηθεί με την επερχόμενη αύξηση των 750 εκατομμυρίων, θα είναι σε θέση όχι μόνο να υποστηρίξει τη μικρή επιχειρηματικότητα που ούτως ή άλλως το έκανε σε επίπεδο Κρήτης και περιορισμένη Αττική στο επίπεδο της βορειότερης Ελλάδος, αλλά να αυξήσει ουσιωδώς τη δυνατότητα που έχει σε νέες εταιρείες, οι οποίες στην Ελλάδα είναι πολλές και αρκετά σημαντικού perspective, να αναπτυχθούν όπως θα αναπτύσσονταν σε άλλες χώρες της Ευρώπης. Να ακολουθήσει δηλαδή η μικρή και μεσαία επιχειρηματικότητα το ρυθμό ανάπτυξης που προέβλεψε ο Υπουργός, που κατά τη γνώμη μου τώρα εμποδίζεται να το κάνει λόγω της μη δυνατής πρόσβασης στο τραπεζικό σύστημα. Okay. Well, we'll talk a little bit. Θα μιλήσουμε λίγο αργότερα για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και για το ρόλο τους. Είχαμε 2 μέλη της αντιπολίτευσης πριν από εσάς στο πάνελ. Ένα από τα πράγματα στα οποία συμφώνησαν στα σχόλιά τους σχετικά με την εικόνα της κυβέρνησης είναι η έλλειψη της διαφάνειας σε πολλές από τις ενέργειές της και στις εφαρμογές που γίνονται αυτή τη στιγμή στην οικονομία και που δεν γίνονται με τόσο πολύ με το διαφανή τρόπο. Υπήρχε λοιπόν αρκετή κριτική, κυρίως από τον κύριο της αντιπολίτευσης, ως προς τον τραπεζικό τομέα. Υπάρχει μια περίπτωση. Θα ήθελα απάντηση και από τους δυο σας στο θέμα αυτό. Ποια είναι η δική σας άποψη σχετικά με την διαφάνεια σε αυτό το τομέα? Ναι, συγκεκριμένη αυτή η διαδικασία. Θα ξεκινήσω λίγο ανορθόδοξα, λέγοντας το εξής, ότι όταν για πρώτη φορά άκουσα ότι η συμφωνία των μετόχων της Αττικής θα περάσει από τη Βουλή, εξεπλάγει και δεν μπορούσα να καταλάβω για ποιο λόγο. Κύριε Χατζηδάκη, το θυμάστε. Μεταγενεστές αυτού, παραδέχτηκα και σας πήρα τηλέφωνο, λέγοντας ότι είχατε απόλυτο δίκιο. Η συμφωνία πέρασε από τη Βουλή, πιστεύω, για να αποδειχθεί και να ακουστεί το προφανές. Θα σας πω 2 νούμερα, αν μου επιτρέπετε. Τι ήταν η Παγκρίτια πριν τη συγχώνευση? Η Παγκρίτια, λοιπόν, πριν τη συγχώνευση, είχε 53% NPEs, Non-Performing Loans. Κόκκινα δάνεια, δηλαδή, στα ελληνικά, άρα θα έπρεπε να κάνει προβλέψεις της τάξης των 350 εκατομμυρίων μόνη της. Είχε σπάσει τους εποπτικούς δείκτες και απαιτούσε μια άμεση αύξηση 70 εκατομμυρίων για να διατηρήσει την ίδια θέση που είχε σε κόκκινα δάνεια, δηλαδή 56%. Ανεπαρκή κεφάλαια και ανεπαρκείς προβλέψεις καταφανώς, έχοντας μόλις 1 χρόνο πριν πάρει 100 εκατομμύρια από αύξηση που έγινε, στην οποία συμμετείχαμε εμείς με 65 εκατομμύρια και άλλα 100 εκατομμύρια από τη συγχώνευσή της με την HSBC Ελλάδος, άρα έχοντας ήδη κεφαλαιοποιηθεί με 200 εκατομμύρια. Απαιτούσε λοιπόν η τράπεζα αυτή για να διατηρηθεί εν ζωή, στο μέγεθος το οποίο βρίσκεται, θα ήθελα να πω, τουλάχιστον άλλα 500 εκατομμύρια. Και αυτά χωρίς να αντιμετωπίσει στην πραγματικότητα το ζήτημα των κόκκινων δανείων με τον Ηρακλή, γιατί η υπαγωγή της στον Ηρακλή απαιτούσε στην πραγματικότητα κεφάλαια της τάξης των 750 εκατομμύρια. Επειδή στην Παγκρίτια, όπως είναι γνωστό, δεν συμμετείχε το δημόσιο, δεν συμμετείχε το ντουγουσού, άρα υπήρχε μόνο μία πιθανότητα πια αυτή του ιδιώτη μετόχου, να έρθει δηλαδή κάποιος ιδιώτης και να βάλει ή 500 ή 750. Επειδή θα θυμίσω σε όλους, η Thriverst συμμετείχε το πρώτον στην Παγκρίτια, καλύπτοντας τα αδιάθετα της πρώτης αύξησης, η οποία ήταν 100 εκατομμύρια, και οι παλιοί της μέτοχοι δεν μπόρεσαν να συλλέξουν όχι 100, ούτε 30. Ήταν καταφανές, προφανές, ότι δεν υπήρχε ουδής, ούτε εμείς, ούτε κανένας άλλος που θα έβαζε σε μια τράπεζα αυτού του μεγέθους, με αυτά τα οικονομικά, ένα ποσό 500 ή 750 εκατομμύρια. Άρα, η Παγκρίτια δεν είχε τύχη. Ήταν ξεκάθαρο. Ήταν θέμα χρόνου. Θα μπορούσε να συντηρηθεί εν ζωή με ενέσεις της τάξης των 70 ή 50 εκατομμυρίων, αλλά η πραγματική οικονομική της κατάσταση ήταν τέτοια που οδηγούσε κάποια στιγμή στο να κλείσει. Βία ή ομαλά, αλλά να κλείσει. Η Αττικής σε ποια κατάσταση ήταν σε καλύτερη? Η Αττικής λοιπόν είχε ήδη περάσει 2 αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου. Μία αρχική 220 εκατομμύρια, με μεταγενέστερη, στην οποία συμμετείχαμε εμείς με 30, της τάξης των 450 εκατομμυρίων,
και έπρεπε να κάνει προβλέψεις άλλα 300 εκατομμύρια για να καλύψει τα κόκκινα δάνειά της, τις προβλέψεις που απαιτούσε ο επόπτης για τα κόκκινα δάνεια, όχι για να μπει στον Ηρακλή. Η κίνηση του Υπουργείου να δημιουργήσει τον Ηρακλή 3, τι έδωσε? Έδωσε δυνατότητα στις δύο αυτές τράπεζες να εξηγιανθούν στην πραγματικότητα. Διότι δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο Ηρακλής 1 και ο Ηρακλής 2 ήταν το κλειδί με το οποίο εξηγιάνθησαν οι συστημικές. Σε εκείνον τον χρόνο, λοιπόν, η ελληνική οικονομία έκρινε ότι έπρεπε να διασώσει 4 τράπεζες με τα βεβαιότητες, διότι θα δημιουργήσει πολύ μεγαλύτερα προβλήματα, και επιχείρησε να διασώσει 4 για να διατηρήσει το χρηματοπιστωτικό σύστημα σταθερό. Οι μικρότερες τράπεζες έμειναν εκτός, δημιουργώντας μια κατάσταση που στην πραγματικότητα ήταν αδύνατον να φύγουν από αυτήν το φαύλο κύκλο των κόκκινων δανείων, διότι απαιτούσε προβλέψεις, σας είπα, της τάξης του 80-90% των δανείων αυτών. Η ελληνική κυβέρνηση αποφάσισε να εισάγει τον Ηρακλή 3 για να διασώσει στην ουσία αυτές τις δύο τράπεζες, και ήταν με διαφορά ο φτηνότερος τρόπος. Δηλαδή, στην πραγματικότητα, να έχετε υπόψη σας ότι δια του Ηρακλή η εξυγίαση των δύο τραπεζών σε ό,τι αφορά τα κόκκινα δάνεια, μιλάω για την Παγκρίτικη και την Αττική, ήταν στη τάξη του 50%. Δηλαδή, απαιτούσε κεφάλαια μικρότερα κατά 50% από τα κεφάλαια που θα χρειάζονταν είτε σε προβλέψεις, είτε προκειμένου να διατηρηθούν εν ζωή οι δύο αυτές τράπεζες. Άρα, ήταν ξεκάθαρο ότι οι τράπεζες αυτές έπρεπε με κάποιο τρόπο να μπουν στον Ηρακλή και να βρουν τα κεφάλαια των προβλέψεων που απαιτεί η συμμετοχή στον Ηρακλή. Οι ιδιωτικά κεφάλαια για να διασώσουν διακριτά τις δύο τράπεζες αυτές, κατά τη γνώμη μου, δεν υπήρχαν. Και απεδείχθη. Διότι ο κ. Χατζηδάκης και το Υπουργείο απευθύνθηκε σε τρίτους, αν δεν κάνω λάθος, για τη διάσωση της Αττικής και δεν βρέθηκε κανείς. Και εγώ γνωρίζω ότι ουδής θα έβαζε για την Παγκρίτια οποιοδήποτε νούμερο, και αυτό άλλωστε είχε δοκιμαστεί ένα χρόνο πριν, όταν για μια αύξηση 100 εκατομμύρια δεν βρέθηκε ουδής, παρά μόνο εμείς. Ρωτάτε και δημιουργείται μια έτσι, συζήτηση γύρω από το πόσο καλό ή κακό ήταν το deal αυτό για τη Θράιβες. Θα σας απαντήσω. Εμείς θα το θέλαμε πολύ καλύτερο και επιχειρήσαμε, ειλικρινά σας το λέω, επιχειρήσαμε να διαπραγματευτούμε με το Υπουργείο για να έχουμε πολύ καλύτερους όρους επί τη βάση ενός βασικού πράγματος. Ότι εμείς μπήκαμε στην Παγκρίτια και στην Αττική πριν τον Ηρακλή. Διακινδυνεύσαμε λοιπόν σημαντικά κεφάλαια για τη διάσωση των δύο αυτών τραπεζών, αναμένοντας στην πραγματικότητα ένα θαύμα παρόμοιο με αυτό του Ηρακλή 3, που όταν ήρθε θεωρήσαμε ότι θα είχαμε πολύ μεγαλύτερα ωφέλη. Η διαπραγμάτευση που έγινε με το ελληνικό δημόσιο ήταν εξαιρετικά δύσκολη σε ό,τι αφορά εμάς. Θεωρώ ότι επετεύχθη μια ισορροπία που δεν μας απελπίζει προφανώς, αλλά δεν είναι αυτή που επιδιώκαμε. Σας το λέω ευθέως. Και πιστεύω ότι αυτό που επετεύχθη για το ελληνικό τραπεζικό σύστημα, όχι μόνο μας κάνει εμάς περήφανους, αλλά κοιτάμε ευθέως τα μάτια, όπως κοίταξα προχθές τα μάτια τους μετόχους της Παγκρίτιας και τους είπα το εξής. Είναι με απόλυτη βεβαιότητα η πλέον καλή λύση για την Παγκρίτια, για την Αττική διακριτά. Δημιουργεί μια καινούργια τράπεζα με prospects να χρηματοδοτήσει δραστηριότητες που μέχρι τώρα δεν ήταν χρηματοδοτήσιμες. Έχει μεγάλες πιθανότητες να δημιουργήσει κερδοφορία για την τράπεζα, κερδοφορία από μια εξυγίανση που ήρθε από το μηδέν, και ταυτόχρονα δημιουργεί εκείνες τις συνθήκες στον ιδιωτικό τομέα, δηλαδή στους ιδιώτες επενδυτές, που θα προσελκύσει επενδύσεις. Θα κλείσω λέγοντας ένα πράγμα. Μέχρι και την ολοκλήρωση της συγχώνευσης, η όποια αναζήτηση είτε εκ μέρους μας, είτε εκ μέρους του Υπουργείου, είτε οποιοδήποτε άλλου να βρει επενδυτές, αξιόπιστους, σοβαρούς επενδυτές για τη νέα τράπεζα, έπεφτε στο κενό. Από την ημέρα που δημοσιεύτηκε η συμφωνία και κατάλαβε η επενδυτική κοινότητα, τόσο η ελληνική όσο και η ευρωπαϊκή, την ακριβή διάσταση της συμφωνίας αυτής, σας βεβαιώ ότι έχουμε καθημερινώς μεγάλα funds, μεγάλες ξένες τράπεζες που ενδιαφέρονται να συμμετάσχουν στην άφηση, που φυσικά σε αυτή τη χρονική στιγμή έχει καλυφθεί, αλλά μεταγενέστερα σε placement θα δείτε ότι η συμμετοχή ξένων funds και ξένων τραπεζών στη συγκεκριμένη νέα τράπεζα, τον 5ο πυλώνα, θα σας εκπλήξει.